Γεια σας και καλώς ήρθατε στα Εξελάκια. Σήμερα θα σας δείξω πώς να συγκρίνετε τα παραστατικά από το ERP σας με εκείνα του My Data, χρησιμοποιώντας ένα έξυπνο Excel template που θα φτιάξουμε μαζί με τη βοήθεια του Copilot. Θα δείτε πώς ένα καλό prompt στο Excel μπορεί να σας γλιτώσει από ώρες δουλειάς, εντοπίζοντας λάθη, αποκλίσεις, παραλήψεις και όλα αυτά χωρίς ούτε έναν τύπο. Ναι, καλά ακούσατε, σας το υπόσχομαι. Επιπλέον, θα γνωρίσουμε το Finance Agent της Microsoft. Θα τον προσθέσουμε στο Excel και θα δούμε πώς μπορεί να μας βοηθήσει ένας agent να κάνουμε reconciliation report με 2 κλικ. Για όσους είστε καινούργοι εδώ, είμαι η Κορίνα Κατσάνη και αυτό είναι το κανάλι Εξελάκια, όπου μοιράζομαι μαζί σας πρακτικά παραδείγματα γύρω από το Excel, το Copilot, τη VBA και κάθε εργαλείο που μας βοηθάει να δουλέψουμε πιο έξυπνα και πιο χαλαρά. Αν σας αρέσει αυτό το περιεχόμενο, κάντε subscribe, βοηθάει απίστευτα και είναι εντελώς δωρεάν και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο. Μπορείτε να με βρείτε και στο LinkedIn ως Κορίνα Κατσάνη, το link είναι στην περιγραφή. Θα χαρώ να συνδεθούμε και να τα λέμε και εκεί. Και φυσικά σας περιμένω στην ομάδα μας στο LinkedIn, το Excel Greeks Hub. Μια κοινότητα για όσους αγαπούν το Excel και θέλουν να εξελίσσονται. Γραφτείτε στην ομάδα, είναι για όλους και έχει φτιαχτεί για να μπορούμε να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Πάμε τώρα στην ουσία. Να δούμε τι έχουμε και τι μπορούμε να ζητήσουμε από το Copilot για να μας βοηθήσει να κάνουμε τον έλεγχο των παραστατικών. Έχω ήδη φτιάξει 2 φύλλα εργασίας. Το πρώτο περιλαμβάνει παραστατικά από το ERP και το δεύτερο έχει παραστατικά που έχουν ανέβει στο My Data. Δημιουργώ ένα νέο φύλλο εργασίας και σε κάποιο από τα κελιά θα επιλέξω το Copilot. Στο κελί θα κάνω κλικ στην πρώτη επιλογή του Copilot, Create a Customized Table. Θα του ζητήσω να μου δημιουργήσει ένα template συμφωνίας εγγραφών μεταξύ του ERP και του My Data, με σκοπό τον εντοπισμό αποκλήσεων. Θα περιλαμβάνει τις στήλες ημερομηνία, αριθμός παραστατικού, ποσό, ΦΠΑ και My Data κατηγορία. Θα περιλαμβάνει και τις στήλες και από τις 2 πηγές και στο τέλος θα εμφανίζει τη διαφορά. Πατώντας το βελάκι, το Copilot ξεκινά την υλοποίηση. Μας ενημερώνει ότι θα δημιουργήσει ένα πίνακα που ταιριάζει στην απέτησή μας. Βλέπετε σιγά σιγά μπροστά στα μάτια μας, στείνεται το template, δημιουργεί τις στήλες που ζητήσαμε και από τις 2 πηγές, δηλαδή από το ERP και από τα My Data. Εδώ, κοιτάξτε, μου έχει γεμίσει τις εγγραφές. Αυτές οι εγγραφές είναι παραδείγματα. Τις έχει βάλει το Copilot για να μας βοηθήσει να καταλάβουμε τι πρέπει να ενημερωθεί στην κάθε στήλη. Οπότε θα ξεκλικάρουμε το Include Example Data του Help Me Understand για να μην συμπεριλάβουμε παραδείγματα του template. Τώρα πατάω Keep It και κρατάω το template μου. Έχει φτιάξει εδώ, όπως βλέπετε, ένα πίνακα με τις στήλες που του έχουμε ζητήσει. Πάμε στο μενού Table Design για να αλλάξουμε το όνομα του πίνακα σε Div και πατάω Enter, οπότε το όνομα του πίνακα τώρα έχει αλλάξει. Τώρα είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε εδώ τις εγγραφές μας, είτε βάζοντας σε αντιπαραβολή τα παραστατικά μόνοι μας, είτε βάζοντας το Copilot να το κάνει για μας. Δεξιά έχει ανοίξει το Pane του Copilot. Εδώ θα γράψουμε το prompt, να χρησιμοποιήσει τους πίνακες του ERP και του My Data, για να γεμίσει με συγκρίσεις τον πίνακα Div. Θα περιμένουμε λίγη ώρα για να κάνει τις συγκρίσεις στο Copilot. Ξεκίνησε ήδη. Μας ενημερώνει τι χρειάζεται να κάνει για να γεμίσει ο πίνακας με τις διαφορές των ποσών, τις αποκλίσεις ή τις ελλείψεις. Τώρα βρήκε ότι υπάρχουν κάποια ασφάλματα που πρέπει να αντιμετωπίσει. Έχουν να κάνουν με τα ονόματα των στυλών, γιατί στο template χρησιμοποιούμε το πρόθυμα του πίνακα προέλευσης σε κάθε στήλη, οπότε μας ενημερώνει ότι θα κάνει κάποιες τροποποιήσεις για να κάνει τη σύγκρισή μας. Εδώ μας ενημερώνει ότι ο πίνακας Div συμπληρώθηκε με συγκρίσεις μεταξύ των πινάκων ERP και My Data με βάση τον αριθμό παραστατικού. Για κάθε εγγραφή εμφανίζονται τα στοιχεία και από τα 2 συστήματα, καθώς και η διαφορά ποσού. Όπου δεν υπάρχει αντιστοίχηση, τα πεδία παραμένουν κενά.
Έτσι μπορούμε εύκολα να εντοπίσουμε αποκλίσεις και ελλείψεις μεταξύ των δύο πινάκων. Οπότε ας πατήσουμε Insert και βλέπουμε ότι έχει συγκρίνει τους δύο πίνακες και εμφανίζει τα αποτελέσματα της σύγκρισης πάνω στο template μας. Βλέπετε εδώ υπάρχει ένα παραστατικό που υπάρχει στο My Data και δεν υπάρχει στο ERP. Εδώ υπάρχουν κάποια παραστατικά που υπάρχουν στο ERP πίνακα και δεν υπάρχουν στο My Data. Και τέλος, εδώ στην τελευταία στήλη βλέπουμε τις διαφορές των ποσών από τα παραστατικά του ERP και τα παραστατικά του My Data. Πάμε τώρα να κάνουμε το ίδιο παράδειγμα με τον Finance Agent της Microsoft. Ανοίγω το Excel και από το Home, την επιλογή Add-ins, θα ψάξω τον Finance Agent και επιλέγω Add. Ο Finance Agent έχει προσθεθεί στο μενού Home. Θα κάνω κλικ πάνω στο εικονίδιο του Agent και ανοίγει δεξιά το Pane του Financial Agent. Ενεργοποιώ το Financial Reconciliation και ο Agent εντοπίζει αυτόματα τους πίνακες μου. Θα μεγαλώσω λίγο εδώ το παράθυρο για να βλέπετε καλύτερα τις επιλογές. Έχει ήδη βρει τους πίνακες ERP και My Data και παρακάτω υπάρχει μια παράγραφος που αφορά τα κλειδιά. Εδώ έχει εντοπίσει πάλι μόνο τα κλειδιά, δηλαδή τα πεδία που ενώνουν τους δύο πίνακες μεταξύ τους. Έχει εντοπίσει την ημερομηνία, τον αριθμό παραστατικού και την κατηγορία My Data από τον πίνακα ERP και τον πίνακα My Data. Επιπλέον, μονέταρη πεδία, δηλαδή νομισματικά πεδία, έχει εντοπίσει το ποσό, θα βάλουμε και το ΦΠΑ για να κάνουμε μια πλήρη σύγκριση των πινάκων μας. Θα πατήσω Keep και τώρα μπορώ να προσθέσω εδώ το ΦΠΑ, θα το διαλέξω από τον πίνακα ERP και θα το αντιστοιχίσω με το ίδιο πεδίο από τον πίνακα My Data. Και τώρα θα διαλέξω Reconcile Data και σε δευτερόλεπτα εμφανίζεται το Reconciliation Report. Δεν πρόλαβα να τελειώσω τη φράση μου, είναι σοκαριστικό. Εμφανίζει ποια παραστατικά δεν τέριαξαν, ποια λείπουν, τι πεδία διαφέρουν και όλα με καθαρή εικόνα και αναλυτικά σύνολα. Για να δούμε λοιπόν το Reconciliation Report. Στην επιλογή Unmatched Transaction έχει εντοπίσει 7 εγγραφές. Αριστερά είναι ο πίνακας ERP και δεξιά ο My Data. Στις δύο πρώτες εντόπισε διαφορές ποσών και στην τρίτη και τέταρτη εγγραφή είναι οι εγγραφές που δεν υπάρχουν στο My Data και υπάρχουν στον ERP πίνακα. Η εγγραφή 5 είναι η εγγραφή που υπάρχει στο My Data και δεν υπάρχει στον ERP. Πιο κάτω έχει εμφανίσει match transaction, δηλαδή εγγραφές που συμφωνούν. Όπως βλέπετε όλο το report είναι ομαδοποιημένο, πατώντας τον άσο πάνω αριστερά κλείνει και βλέπουμε μόνο τα σύνολα των εγγραφών και των ποσών, ενώ πατώντας το 2 έχουμε την πλήρη ανάλυση. Να δούμε λίγα ακόμα πράγματα στον Financial Agent. Βλέπετε εδώ αναφέρει κάποια insights. Δυστυχώς είναι όλα στα αγγλικά, αλλά μην ανησυχείτε, υπάρχει λύση, θα σας δείξω. Εδώ λοιπόν μας κάνει ανάλυση του Reconciliation Report. Θα επιλέξω να το ενσωματώσω στο Excel μου. Οπότε βλέπετε το summary προσθέθηκε στο report μας. Πάμε τώρα σε μια κενή γραμμή λίγο πιο κάτω. Θα διαλέξω τη function Translate. Διαλέγω τώρα το κελί με το summary και στο επόμενο πεδίο θα είναι η source language που είναι τα αγγλικά. Διαλέγω το EN μέσα σε διπλά εισαγωγικά και στο πεδίο target language θα διαλέξω τα ελληνικά γράφοντας EL μέσα σε διπλά εισαγωγικά. Έγινε η μετάφραση. Τώρα θα αντιγράψω τη μορφοποίηση του κελιού summary στο κελί με τη μετάφρασή μας χρησιμοποιώντας το format Painter. Και τώρα θα κάνω δεξί κλικ copy και paste only values για να φύγει η σύνδεση με το κελί του summary εντελώς. Θα διαγράψω τώρα όλες τις επιπλέον γραμμές και voilà, είμαστε έτοιμοι μέσα σε λίγα λεπτά. Προσοχή! Ο Agent έχει κάποια limitation, τις 10.000 γραμμές και 30 στήλες, αλλά είναι φανταστικός για καθημερινό έλεγχο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί παντού. Αυτά ήταν δύο πραγματικά εργαλεία δουλειάς με το AI. Φτιάξτε τα δικά σας template. Κατεβάστε τον Finance Agent και γράψτε μου στα σχόλια την εμπειρία σας.
Τι δημιουργήσατε εσείς με το AI? Διαβάζω τα πάντα και απαντώ τα πάντα. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε και να το χρησιμοποιήσετε στην καθημερινότητά σας με το Excel. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.